Γεια σου Γιώργο μου, χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω. Γεια σου Μάρα μου, και εγώ πάρα πολύ, και θέλω να συζητήσουμε πολλά θέματα σήμερα, αλλά το ένα πρώτα απ' όλα που θέλω να σου πω, συζητιέται πολύ αυτό το θέμα της αγοράς εργασίας σε σχέση με τη γενιά Z. Στην οποία υπάρχουν στερεότυπα, ναι, για τη γενιά αυτή. Είναι και τα παιδιά μας. Έτσι. Το ξέρουμε. Και τι είναι αυτό που ακούμε, ότι αργούν να προσαρμοστούν ή ότι πιάνουν μια δουλειά και φεύγουν αρκετά γρήγορα. Είναι όμως έτσι, μήπως πρέπει να ακούσουμε αυτή την πλευρά τους? Κοίταξε, να την ακούσουμε αυτή την πλευρά τους. Υπάρχει ένα debate, το οποίο είναι ένας αυθόρμητος διάλογος και γίνεται με το Project Future της Πειραιώς. Και ξέρεις ποιο είναι το ενδιαφέρον σε αυτό? Ότι μιλάνε 9 παιδιά, εκπρόσωποι της νέας γενιάς, με μια διευθύντρια ανθρώπινου δυναμικού, η οποία όμως στην πραγματικότητα είναι ένα προϊόν τεχνητής νοημοσύνης. Και έχουν λοιπόν αυτό το debate μεταξύ τους, αυτό το διάλογο, σαν να είναι πραγματικοί επαγγελματίες. Είναι πολύ ωραίο αυτό που μου λες τώρα. Η Πειραιώς με το Project Future το κάνει ουσιαστικά στηρίζοντας τη σύνδεση της νέας γενιάς με την αγορά εργασίας, και το κάνει στο πλαίσιο των δράσεων εταιρικής υπευθυνότητας Equal. Και ξέρεις τι, μπορούμε να δούμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό το interaction μεταξύ τους. Για πάμε να το δούμε. Εγώ πιστεύω ότι αποφεύγετε το γραφείο γιατί δεν αντέχετε το ανταγωνιστικό κλίμα. Σαν υπερευαίσθητα snowflakes στις δυσκολίες, σηκώνετε τα χέρια ψηλά. Ίσα-ίσα θα έλεγα ότι ισχύει ακριβώς το αντίθετο. Για να βρούμε δουλειά, οι συνεντεύξεις μπορεί να διαρκούν και μέρες, μήνες για να διαλέξουν οι εργοδότες θέσεις με χαμηλές απολαβές. Θέλω κάτι καλύτερο, έχω ένα άλλο όραμα. Εγώ πάντως, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν θα ήμουν τόσο ετοιμόλογη. Είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσες να είσαι εσύ ειδικά. Αλλά πάμε να δούμε όλο το debate στο κανάλι της Πειραιώς στο YouTube. Αυτό θα έχει ενδιαφέρον. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον, και συνακόλουθα είναι και το θέμα της συζήτησής μας σήμερα. Με έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά να καταλάβουν πραγματικά το επάγγελμα που τους ενδιαφέρει, να φτιάξουν σωστά το μηχανογραφικό, αλλά να πάρουν και πληροφορίες για τα επαγγέλματα του μέλλοντος. Γιατί είναι οι πανελλήνιες τώρα Βέβαια. στην επικαιρότητα, και νομίζω ότι οι περισσότερες οικογένειες στην Ελλάδα με αυτό ασχολούνται. Ο κύριος Γιώργος Αγκουράς, λοιπόν, σύμβουλος σταδιοδρομίας. Γεια σας, τι κάνετε? Μια χαρά. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκα. Οι Πανελλήνιες είναι πολύ μεγάλο project, έτσι, όχι για τα παιδιά και τις οικογένειές τους. Σκληρό project είναι η αλήθεια. Δηλαδή, εδώ μιλάμε για μια και τα κατάσταση. Ναι. Και ποιος μπορεί να τα ξεχάσει, και των παιδιών μας. Και είναι μια ταλαιπωρία τρομερή που ζουν τα παιδιά και των παιδιών των φίλων μας. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση για το αν πρέπει να αλλάξει αυτό το σύστημα κτλ. Αλλά δεν θα πούμε αυτά εμείς σήμερα. Θα πούμε πρακτικά πράγματα. Τι μπορούμε να βοηθήσουμε τα παιδιά. Εσείς που κάνετε αυτή τη δουλειά, δηλαδή σύμβουλος σταδιοδρομίας, βοηθάτε τους νέους ανθρώπους, γιατί κακά τα ψέματα τώρα, είσαι 17,5, δεν είναι και υποχρεωτικό να ξέρεις ακριβώς τι σου αρέσει στη ζωή σου. Πώς το βιώνετε όλο αυτό, τι είναι αυτά τα προβλήματα που συναντάτε, τι σας ρωτάνε τα παιδιά? Το άγχος των παιδιών λίγο πριν τις πανελλαδικές και καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας αυτής είναι πάρα πολύ μεγάλο. Είναι το τέλος, το τερματισμός ενός μαραθωνίου, θα λέγαμε, οι πανελλαδικές. Ναι. Οπότε καταλαβαίνουμε με αυτόν τον παραλληλισμό ότι είναι κάτι πάρα πολύ κουραστικό. Και αυτό που γίνεται ακόμη πιο κουραστικό στο μυαλό των παιδιών είναι ότι πολλές φορές τρέχουν ένα αγώνα που δεν ξέρουν που θα τους οδηγήσει. Γιατί δεν έχουν συγκεκριμένους στόχους, δεν έχουν συγκεκριμένα πλάνα για το επόμενο βήμα. Αυτό ακριβώς... Ή μπορεί να νομίζουν ότι θέλουν να μπουν σε μια σχολή και να μπαίνουν και να απογοητεύονται. Ισχύει και αυτό, γιατί παρατηρούμε ότι τα παιδιά κατευθύνονται προς συγκεκριμένες επαγγελματικές επιλογές που καθορίζονται από δεδομένα μιας άλλης εποχής, και αυτό ουσιαστικά τα οδηγεί σε λανθασμένες επιλογές σε σχέση με τις δυνατότητες που έχουν εν έτη 2026 και πολύ περισσότερο εν έτη 2036, που είναι η αγορά εργασίας που ουσιαστικά αφορά τα παιδιά που σήμερα δεν υπάρχουν. Πολλές φορές νομίζω ότι καθοδηγούνται τα παιδιά και από το πού μπορούν να τα σπουδάσουν οι γονείς τους. Δηλαδή, επιλέγουν με βάση την πόλη που υπάρχει μια σχολή, αν είναι η πόλη και είναι και το σπίτι τους εκεί, γιατί πολλοί δυσκολεύονται να έχουν δύο σπίτια και να συντηρούν. Είναι πολλά τα ζητήματα επομένως που παίζουν ρόλο στην επιλογή. Αυτή είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος. Ναι. Πώς τα βοηθάτε εσείς, πώς μπορούμε να καθοδηγήσουμε δηλαδή τα παιδιά πιο σωστά? Είναι πολύ σημαντικό ένα παιδί να ξεκινήσει αυτή την αναζήτηση αρκετά νωρίς.
Δηλαδή, μπαίνοντας στο Λύκειο, είναι καλό να αρχίσει να έχει μια επαφή με ένα σύμβουλο σταδιοδρομίας, προκειμένου να μπορέσει να δει ποια είναι τα χαρακτηριστικά του, οι κλίσεις του. Τόσο νωρίς, από την πρώτη Λυκείου. Ναι, είναι σημαντικό από νωρίς να αρχίσει να χαράζει αυτό το μονοπάτι. Δεν σημαίνει ότι μια επιλογή που θα κάνει ένα παιδί στην πρώτη Λυκείου ή στη δεύτερη Λυκείου θα την ακολουθήσει την επιλογή αυτή μέχρι τη σύνταξή του. Η αγορά εργασίας πλέον έχει διαφοροποιηθεί πάρα πολύ. Οι αλλαγές είναι δεδομένες ότι θα γίνουν. Μετακινούμαστε, δεν είμαστε ακίνητοι. Πάντως, αν μιλάμε για την αγορά εργασίας και είναι αυτό το βασικό στοιχείο και όχι, ας πούμε, το να πας απλώς σε μια σχολή να σπουδάσεις γιατί σε ενδιαφέρουν γενικά οι σπουδές, πολλές φορές μπορεί να είναι καλύτερα για ένα παιδί να πάει και να μην συμμετάσχει στις Πανελλήνιες και να πάει ενδεχομένως κάπου αλλού από πριν, αν έχει ένα στόχο στη ζωή του και το ξέρει. Ή αν έχει μια κλίση. Ή αν έχει μια κλίση, ακριβώς. Θα συμφωνήσω, αλλά θέλω να διευκρινίσω κάτι πάνω σε αυτό. Γιατί ακούγονται πολλά. Και επειδή ζούμε στην εποχή του social media και ο καθένας έχει λόγο, ακούγονται πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν έχουν βάση. Ναι, μπορεί κάποιος να μην πάει στο πανεπιστήμιο, να μην πάει στις πανελλαδικές, όμως στην εποχή μας είναι απαραίτητη η μεταλυκιακή εκπαίδευση. Ναι, αυτό είναι η εξειδίκευση σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Το λέω αυτό, το διευκρινίζω, γιατί ακούμε πολλά σχετικά με το πόσα μπορεί να μάθει κανείς μέσα από το YouTube ή πόσα μπορεί να μάθει κανείς μόνος του. Όχι έτσι. Αυτό είναι κάτι πώς μπορεί ένα παιδί να φτιάξει ένα σωστό μηχανογραφικό? Είναι σίγουρο ότι πρέπει να έχει στο μυαλό του πρώτα απ' όλα ότι το μηχανογραφικό είναι δήλωση ενδιαφερόντων. Δεν έχει να κάνει ούτε με προβλέψεις βάσεων, ούτε με τη βαθμολογία που συγκέντρωσε εν τέλει στις πανελλαδικές εξετάσεις. Στο μηχανογραφικό, αυτό που προέχει είναι το παιδί να βάλει σε σειρά προτεραιότητας με βάση τις επιθυμίες του τα τμήματα που είναι διαθέσιμα στο πεδίο που έχει επιλέξει. Γιατί πολλοί κινούνται με βάση τις προβλέψεις των πανελλαδικών εξετάσεων, δεν βάζουν κάποια τμήματα στο μηχανογραφικό τα οποία θεωρούν ότι βάσει βαθμολογίας δεν τα φτάνουν και μετά βρίσκονται προεκπλήξεως γιατί πέφτουν οι βάσεις, αλλάζουν τα δεδομένα. Κανείς δεν μπορεί να προβλέψει με σιγουριά και ακρίβεια τις βάσεις μιας χρονιάς. Άρα βρίσκονται προεκπλήξεως και μένουν εκτός μιας σχολής. Παρ' όλα αυτά, αν πεις σε ένα παιδί το οποίο, ας πούμε, ξέρει ότι θα πάρει, χαμηλούς βαθμούς κατά κάποιο τρόπο, αν του πεις τώρα να κάνει ένα μηχανογραφικό που να κοιτάζει σχολές που δεν έχει πιθανότητες, τι νόημα έχει αυτό? Δεν του κοστίζει απολύτως τίποτα. Ναι. Το να βάλει σχολές που είναι πιο μακριά από τις δυνατότητες του βαθμολογικά. Δεν του κοστίζει απολύτως τίποτα. Σωστό. Δεν έχει καμία επίπτωση. Ναι. Άρα δεν έχει κανένα δεν έχει κάτι να χάσει. Δεν έχει κάτι να χάσει. Έτσι. Από εκεί ύστερα, όταν φτιάχνουμε ένα μηχανογραφικό, το φτιάχνουμε βάσει σενάριων. Δηλαδή, φτιάχνουμε ένα σενάριο στο μυαλό μας ότι θα ανέβουν οι βάσεις. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, βάζουμε και σχολές που είναι πιο κάτω από τη βαθμολογία, προκειμένου να έχουμε αυτό που λέμε μαξιλάρι ασφαλείας. Ναι. Αλλά έχουμε και ένα σενάριο ότι μπορεί να πέσουν οι βάσεις. Άρα θα βάλουμε σε αυτή την περίπτωση και τμήματα τα οποία μπορούμε να πιάσουμε αν πέσουν οι βάσεις και με τη βαθμολογία που έχουμε συγκεντρώσει. Τι είναι πιο σωστό, να δηλώσει κανείς σχολές που τους ενδιαφέρουν έτσι θεωρητικά ή που είναι πιο εύκολο να βρεις δουλειά μετά? Πώς το ξεχωρίζεις αυτό? Αν θα βρεις εύκολα δουλειά έχει οπωσδήποτε μεγάλη σχέση και με το αν το αντικείμενο σε ενδιαφέρει. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που επέλεξαν σχολές που θεωρητικά είχαν πολύ καλή ανταπόκριση στην αγορά εργασίας, αλλά επειδή το αντικείμενο δεν τους άρεσε καθόλου, δεν μπόρεσαν να ασχοληθούν σοβαρά με αυτό, δεν μπόρεσαν να το υποστηρίξουν, δεν μπόρεσαν να συνδεθούν ποτέ με αυτό και εν τέλει έμειναν άνεργοι. Ή τέλος πάντων δεν εργάστηκαν στον τομέα αυτό που επέλεξαν να σπουδάσουν. Βέβαια, υπάρχουν κάποιοι τομείς, ας πούμε, πολλοί τομείς των ανθρωπιστικών σπουδών, οι οποίοι σε οδηγούν σε διάφορα μονοπάτια μετά. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι αν μπει στη νομική, αν μπει στη φιλολογία ή στη φιλοσοφική σχολή, θα γίνεις κατά ανάγκη καθηγητής στο σχολείο ή θα γίνεις δικηγόρος, ας πούμε. Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατί είναι χαρακτηριστικό των ανθρωπιστικών επιστημών η διεπιστημονικότητα και η διαφοροποίηση στα σταδιοδρομία. Όντως, τα παιδιά που επιλέγουν τις ανθρωπιστικές επιστήμες έχουν ένα μεγαλύτερο εύρος επιλογών επαγγελματικών, ανάλογα πολλές φορές με το τι θα το συνδυάσουν σε ένα μεταπτυχιακό που μπορούν να κάνουν αργότερα. Άρα, οι δικές σας συμβουλές ποιες θα ήταν? Σχετικά με το μηχανογραφικό. Ναι. Σε ένα παιδί που δίνει φέτος πανελλήνιες, έτσι τώρα αυτές τις μέρες, και πρέπει μετά να δει, ανάλογα βέβαια με τους βαθμούς του, το επόμενο του βήμα πώς θα το σχεδιάσει. Η συμβουλή μου θα ήταν να κλείσει τα αυτιά του σε προβλέψεις και προγνωστικά, να φτιάξει ένα μηχανογραφικό το οποίο θα έφτιαχνε ακόμα και αν δεν ήξερε βαθμολογίες και βάσεις, με βάση ότι του αρέσει. Και από εκεί και ύστερα να έχει πάντα ανοιχτά τα μάτια του, γιατί υπάρχουν πολλές ευκαιρίες στο μηχανογραφικό με τμήματα που οδηγούν σε επαγγέλματα πολύ αξιόλογα, με πολύ καλή σύνδεση στην αγορά εργασίας και πολλές φορές που έχουν και πολύ χαμηλή βάση. Τώρα... Έχετε κάποιο παράδειγμα πάνω σε αυτό που να το καταλάβουμε καλύτερα? Ασφαλώς.
Υπάρχει ένα πρόγραμμα σπουδών στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθήνας, το Διοικητικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Είναι πολύ υψηλό βάθμο. Αυτό έχει μια βάση τα τελευταία χρόνια πάνω από 18.000 μόρια. Γιατί έχει πολύ καλή σύνδεση με την αγορά εργασίας. Συνδέει ουσιαστικά την επιστήμη της διοίκησης με την επιστήμη της πληροφορικής. Είναι διεπιστημονικό πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα λοιπόν έχει πολύ ψηλή βάση. Όμως υπάρχει το αντίστοιχο πρόγραμμα σε περιφερειακά πανεπιστήμια, στην Κρήτη, στο ΕΛΜΕΠΑ, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, στη Θράκη, όπου η βάση εκεί πέρα είναι σε πολύ χαμηλότερα επίπεδα. Άρα ένα παιδί έχει τη δυνατότητα να ακολουθήσει ένα τέτοιο πρόγραμμα σπουδών σε ένα πανεπιστήμιο εκτός Αθήνας. Να ρωτήσω κάτι, ας πούμε δεν μπαίνει ένα παιδί στο πανεπιστήμιο, πολλά παιδιά θα μείνουν απ' έξω. Μετά τι πρέπει να κάνει κατά τη γνώμη σας, να συνεχίσει την προσπάθεια του χρόνου ξανά πάλι τα ίδια ή να στραφεί κάπου αλλού? Στο μυαλό των περισσότερων μαθητών το να ξαναδώσουμε πανελλαδικές είναι εφιάλτης. Εγώ στα παιδιά που μιλάμε συνεχώς, που με συμβουλεύονται, πάντα προσπαθώ να τους πείσω ότι δεν είναι τόσο εφιαλτικό, όσο εφιαλτικό είναι να επιλέξουν κάτι που δεν ταιριάζει καθόλου στο χαρακτήρα τους και στις επιθυμίες τους. Αυτό είναι εφιαλτικό. Άρα λέτε ότι αν μπουν σε μια σχολή που τελικά δεν την ήθελαν, καλύτερα να μην πάνε και να ξαναδώσουν πανελλήνιες. Είναι προτιμότερο να ξαναδώσουν. Αλλά εγώ λέω αν δεν μπουν καθόλου, δεν μπουν σε καμία σχολή. Από εκεί και ύστερα υπάρχουν και άλλες επιλογές. Ναι. Πρώτη επιλογή σημαντική είναι η μεταλλικιακή εκπαίδευση που έχει σχέση με τις ΣΑΕΚ, Σχολές Ανώτερης Επαγγελματικής Κατάρτισης. Μιλάμε για σχολές διετής, δημόσιες, που το ένα έτος από τα δύο είναι έτος πρακτικής, άρα έχουν πολύ καλή σύνδεση με την αγορά εργασίας και μπορεί κάποιος εκεί πέρα να βρει πραγματικά πολύ έξυπνες ειδικότητες για τη σημερινή πραγματικότητα. Υπάρχουν ειδικότητες που συνδέουν με το κομμάτι της πράσινης ενέργειας και των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, που είναι πολύ σημαντικός κλάδος αυτή τη στιγμή παγκοσμίως, αλλά και στην Ελλάδα, η οποία είναι πολύ μπροστά σε αυτό το κομμάτι της ανάπτυξης ενέργειας από εναλλακτικές πηγές. Άρα τελικά, συγγνώμη, αλλά για να μην τρελαίνονται και τα παιδιά, ας πούμε, με αυτή την κατάσταση των Πανελληνίων, υπάρχουν πολλές λύσεις και εκτός Πανελληνίων στη ζωή. Να το πούμε αυτό. Και πρέπει να το πούμε, γιατί μερικές φορές είναι και πολλές καλύτερες λύσεις για πολλά παιδιά. Ειδικά αν έχουν μια κλίση κάπου και την ακολουθήσουν. Το AI αλλάζει την επαγγελματική αγορά? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Αν θα μας πάρει τις δουλειές του AI, Ισχύει. Είναι ένα πολύ σημαντικό ερώτημα που το ακούμε πολύ συχνά. Καταρχάς να πω ότι ναι, κάποιους ρόλους το AI θα τους αντικαταστήσει. Κάποιους απλούς ρόλους που μπορούν να γίνουν πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο εύκολα με τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης, προφανώς θα τους αντικαταστήσει. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι θα μας κλέψει τις δουλειές του AI. Αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε reskilling, χρειαζόμαστε να επαναπροσδιορίσουμε τις δεξιότητες μας στον χώρο εργασίας, να μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες που δίνει η τεχνητή νοημοσύνη και εν τέλει αυτός που θα μας πάρει τη δουλειά δεν είναι η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά εκείνος ο οποίος θα ξέρει να χρησιμοποιήσει την τεχνητή νοημοσύνη. Υπάρχουν επαγγέλματα που κατά την άποψή σας δεν κινδυνεύουν από την τεχνητή νοημοσύνη? Η αλήθεια είναι ότι οι μελέτες όλες λένε ότι τα επαγγέλματα στα οποία έχει πολύ μεγάλη έμφαση η προσωπική επαφή, η ανθρώπινη επαφή, κινδυνεύουν εντός εισαγωγικών λιγότερο από την τεχνητή νοημοσύνη. Για παράδειγμα, επαγγέλματα όπως ο νοσηλευτής, όπως ο φυσικοθεραπευτής, ακόμα και ο γιατρός, έτσι προφανώς που χρειάζεται. Ο φυσικοθεραπευτής πώς θα μπορούσε να κινδυνεύσει από την τεχνητή νοημοσύνη? Ακριβώς αυτό είναι το. Δηλαδή θα βγάλει και χέρια και θα κάνει. Μπορεί να έρχεται το ρομποτάκι κάποια στιγμή μπορεί να σου κάνει μασάζ στο χέρι. Πάντα, ένα ανθρωποειδές και να κάνει την θεραπεία. Αλλά νομίζω είμαστε αρκετά μακριά από αυτό ακόμα. Μάλιστα. Άρα, αν θέλουμε έτσι τώρα να στείλετε ένα μήνυμα στους νέους ανθρώπους που βρίσκονται μπροστά στο επαγγελματικό τους μέλλον, στο ξεκίνημά τους, ποιο θα ήταν αυτό? Το βασικό είναι ότι αδιέξοδα στην εκπαίδευση δεν υπάρχουν. Άρα μπορούν να βρουν πάντα την ενδεδειγμένη και την καταλληλότερη λύση για αυτούς σε μια δεδομένη χρονική στιγμή που θα μπορέσει να τους βοηθήσει πάρα πολύ να κάνουν το επόμενο βήμα. Από εκεί και ύστερα κάθε παιδί είναι πολύ σημαντικό να ακολουθεί τα όνειρά του, να ακολουθεί τις επιθυμίες του, τις κλίσεις του, για να μπορέσει με τα χαρακτηριστικά που έχει ως άνθρωπος να υποστηρίξει αργότερα και το ρόλο του μέσα σε μια αρκετά απαιτητική αγορά εργασίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ και εγώ σας τελικά εγώ ένα συμπέρασμα έβγαλα ότι για να συνδέσουμε τη γενιά Z με την αγορά εργασίας χρειάζεται πολλή σκέψη, πολλή δουλειά και αρκετό συναίσθημα νομίζω και βέβαια όποιοι μας βοηθάνε να τα συζητάμε αυτά τα πράγματα και να τα συζητάμε αληθινά παράγουν θετικό έργο. Οπότε πρέπει να ευχαριστήσουμε και την Πειραιώς, η οποία έκανε αυτό το πρόγραμμα, το debate, για να μπορούν τα παιδιά με την τεχνητή νοημοσύνη να έχουν ένα διάλογο που θα τους βοηθήσει να δουν τι θα κάνουν στο μέλλον. Οπότε νομίζω ότι μπορούν να μπουν μέσα στο Πειραιώς YouTube, να δουν αυτό το debate, να δουν αυτή την συζήτηση με την Νάνση, γιατί κάτι καλό θα βγει.
Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Μάρα μου, καλό απόγευμα. Και σε σένα.